Κυρία Παπαγιάννου, έμαθα ότι μέσα στις προτεραιότητες σας η πρώτη είναι να μην χάσει το σπίτι του κανένας Έλληνας. Με ένα σχέδιο το οποίο είστε έτοιμοι να δώσετε στο Ευρωκοινοβούλιο. Τι ακριβώς λέτε σε αυτό το σχέδιο? Εννοείται, κύριε Αυτιά και κυρία Τσέγκου, ότι πρέπει πάντα να μιλάμε για τις προτεραιότητες που απασχολούν τους Έλληνες πολίτες. Είτε είμαστε υποψήφοι ευρωβουλευτές, είτε αργότερα υποψήφοι βουλευτές. Εννοείται ότι πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας και στόχο μας αυτό που συμφέρει το σύνολο των Ελλήνων πολιτών. Μάλιστα. Μιλάω για ένα εθνικό σχέδιο ανάπτυξης, γιατί πρέπει ανεξάρτητα από τις ιδεολογικές μας γραμμές ή διαχωριστικές γραμμές ή ό,τι άλλο θέλετε, πρέπει όλοι μετά την εκλογή των 21 ευρωβουλευτών να αποφασίσουμε για τα σχέδια, για τα προβλήματα. Άρα που λέτε απασχολούν... για την πρώτη κατοικία τι εσείς? Ελάτε. Το περίγραμμα είναι πάρα πολύ σωστό που βάζετε και σας τιμά. Προστατευτεί η πρώτη κατοικία, γιατί η κατοικία είναι για τον Έλληνα έργο ζωής. Χρόνια τώρα, διαχρονικά, στην ιστορία του Έλληνα συνδέει τη ζωή του και την καταξίωσή του. Πώς υλοποιείτε αυτό, κυρία Παπαγιάννου? Με την πρώτη κατοικία. Πώς υλοποιείτε? Που σημαίνει ρεαλιστική ρύθμιση, κούρεμα δανείων. Δηλαδή, όταν είναι κάποιος άνεργος, υπάρχει περίπτωση να μπορέσει να ξεχρεώσει το σπίτι του. Να γίνει ένα κούρεμα βάσει των εσόδων που μπορεί να έχει ο άνθρωπος αυτός και τα επιτόκια να μειωθούν και να μπορέσει να σωθεί με κάθε τρόπο. Να βοηθήσουν και οι τράπεζες επιτέλους. Έχουν ανακεφαλαιοποιηθεί. Κυρία Παπαγιάννου, έχουν έσοδα. Ακούστε, δεν είναι δυνατόν να βοηθήσουν οι τράπεζες. Ένα λεπτό. Οι τράπεζες δεν βοηθούν, κοιτάζουν την τσέπη τους. Κύριε Τσουκαλά, δεν υπάρχει νόμος να τους βοηθήσουν. Οι τράπεζες κοιτάζουν την τσέπη τους. Ένα λεπτό, κύριε Τσουκαλά. Εσείς υπηρετήσατε το τραπεζικό σύστημα και το ξέρετε. Μπράβο. Όμως, πολύ καλά η κυρία Παπαγιάννου λέει το εξής. Όλοι μαζί μπορούμε να βρούμε μια λύση. Εγώ δεν το βλέπω άσχημα αυτό που λέει. Έχει πάρει από την ανακεφαλαιοποίηση 13 δις ευρώ είναι για τα κόκκινα δάνεια. Άρα έπρεπε να έχουν μειωθεί 13 δις ευρώ τα κόκκινα δάνεια. Ωραία, το σχέδιο που λέει που το εξηφαίνει σήμερα είναι δυνατό να επιτευχθεί. Γιώργο μου, παρουσιάσαμε σχέδιο στη Βουλή ως βουλευτές, βεβαίως και ο Τσουκαλάς και εμείς παλιότερα. Κυρία Παπαγιάννου. Καταγράφουμε όλοι οι ευρωβουλευτές, συγγνώμη κυρία Τσέγκου. Αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε σε όλα τα σημεία της Ελλάδας, όπου μπορεί ο καθένας. Καταγράφουμε προβλήματα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Τι σας λέει ο κόσμος, κυρία Παπαγιάννου? Γιατί σας βλέπω έχετε ένα στόχο και είναι σωστό αυτό που κάνετε. Λέτε να ξεκινήσουν τα βασικά προβλήματα και λέτε τα δάνεια. Δεν υπάρχει ελληνικό σπίτι που να μην έχει πάρει δάνειο. Βασικό. Τι σας λέει λοιπόν ο κόσμος? Ξέρω ότι να μην τον ενοχλούν την περιφέρεια. Τι σας λέει ο κόσμος? Οι πρακτικές εταιρείες αυτό μου λένε. Ότι ζουν με αυτόν τον εφιάλτη. Χτυπάει το τηλέφωνο και παίρνουν οι πρακτικές εταιρείες για να του υπενθυμίσουν αυτά που χρωστάει. Με το χειρότερο τρόπο. Άρα λοιπόν λέτε εσείς να τελειώσει αυτό το μαρτύριο. Να τελειώσει οπωσδήποτε. Δεν μπορούμε να πάμε στην ανάπτυξη με άστεγους Έλληνες. Αυτό όμως πρέπει να το βάλουμε ως προτεραιότητα και στην Ευρώπη. Να καταλάβει η Ευρώπη τι σημαίνει το σπίτι για τον Έλληνα. Ακριβώς. Δεν είναι ένα leasing που κάνουν οι Ευρωπαίοι, οι Γερμανοί, οι Βρετανοί και έχουν ένα σπίτι που δεν δένονται ποτέ μαζί του.